Μάθημα 1. Προετοιμασία συνέντευξης. Εξόχως. Ξέρετε ποιος θα κάνει τη συνέντευξη? Ναι, ενημερώθηκα ότι θα είναι ο Διευθυντής Ανθρώπινου Δυναμικού. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Έχετε προετοιμαστεί για τα είδη των ερωτήσεων που μπορεί να κάνουν? Έχω εξασκηθεί σε κοινές ερωτήσεις συνεντεύξεων και στις απαντήσεις μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η αυτοπεποίθηση είναι το κλειδί κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων. Απολύτως. Θέλω να κάνω μεγάλη εντύπωση. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνεις. Απλά να είστε ο εαυτός σας και να αναδείξετε τις ικανότητές σας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ πραγματικά την υποστήριξή σας. Οποτεδήποτε. Ας εξετάσουμε ερωτήσεις μαζί αν θέλετε. Μάθημα 2. Υγιεινή διατροφή. Λοιπόν, ναι, προσπάθησα να ακολουθήσω μια διατροφή κυρίως φυτικής προέλευσης. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πώς σου πήγε? Ήταν υπέροχο. Νιώθω πιο ενεργητικός και πιο υγιής. Αυτό είναι φανταστικό. Τι είδους γεύματα απολαμβάνετε? Μου αρέσει να φτιάχνω πατάτες και σαλάτες με πολλά λαχανικά. Είναι νόστιμες επιλογές. Ενσωματώνεις κάποιες πρωτεΐνες. Ναι, προσθέτω φασόλια φακές για πρωτεΐνη. Τέλειος. Μια ισορροπημένη διατροφή είναι τόσο σημαντική για τη γενική υγεία. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω περισσότερες συνταγές με βάση τα φυτά. Μάθημα 3. Ιδέες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο πλαίσιο της ευρύτερης Ευρώπης, έχω μια ιδέα για μια κοινοπολιτεία της Ευρώπης. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι θα συνεπαγόταν αυτό? Εισάγω μια ιδέα που προωθεί την ενότητα και τη συνεργασία μεταξύ των ευρωπαϊκών εθνών. Αυτό ακούγεται φιλόδοξο. Πώς το φαντάζεστε να λειτουργεί? Λοιπόν, θα μπορούσε να επικεντρωθεί σε κοινούς πόρους και πολιτιστικές ανταλλαγές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ενισχύσει τις σχέσεις μεταξύ των χωρών. Ναι, και θα μπορούσε να βοηθήσει στην αντιμετώπιση κοινών προκλήσεων από κοινού. Μου αρέσει η ιδέα της προώθησης της συνεργασίας στην Ευρώπη. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε τρόπους για να αναπτύξουμε περαιτέρω αυτή την ιδέα. Μάθημα 4. Ανακούφιση από το άγχος. Για να μην αναφέρουμε, μπορεί επίσης να μειώσει τα επίπεδα στρες και άγχους. Απολύτως. Η ενασχόληση με χαλαρωτικές δραστηριότητες είναι τόσο ευεργετική. Ναι, θεωρώ ότι τα διαλύματα με βοηθούν να καθαρίσω το μυαλό μου. Το ίδιο και εδώ. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της ψυχικής υγείας. Έχω αρχίσει να εξασκώ την ενσυνειδητότητα και έχει κάνει τη διαφορά. Αυτό είναι υπέροχο. Το mindfulness μπορεί πραγματικά να αλλάξει την προοπτική σας. Ναι, με βοηθάει να είμαι παρούσα και να εκτιμώ τη στιγμή. Θα πρέπει να προσπαθήσω να ενσωματώσω και την ενσυνειδητότητα στη ρουτίνα μου. Ας εξερευνήσουμε μερικές τεχνικές μαζί. Μάθημα 5. Παρακολούθηση προόδου. Χρειάζονται περίπου 30 ημέρες για να δημιουργηθεί μια νέα συνήθεια. Τέλειος. Νομίζω ότι προχωράμε με τους στόχους μας. Ναι, η συνέπεια είναι το κλειδί. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές? Οριστικά. Νιώθω πιο παραγωγικός και συγκεντρωμένος.
Αυτό είναι φανταστικό. Είναι υπέροχο να βλέπουμε τις προσπάθειές μας να αποδίδουν. Ναι, και με παρακινεί να συνεχίσω. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω που θα είμαστε σε ένα μήνα. Μάθημα 6. Αρχαία αστρονομία. Οι πλανητάριοι μπορούν επίσης να δείξουν πως οι αρχαίοι άνθρωποι έβλεπαν τους ουρανούς. Αυτό είναι συναρπαστικό. Μου αρέσει να μαθαίνω ιστορικές προοπτικές. Ναι, οι βοσκοί που ζούσαν κάτω από τον ουρανό πρέπει να είχαν μοναδικές γνώσεις. Φανταστείτε τις ιστορίες που θα μπορούσαν να πούν για τους αστερισμούς. Ακριβώς. Βασίζονταν στα αστέρια για την πλοήγηση και την κατανόηση των εποχών. Είναι απίστευτο πόσο συνδεδεμένοι ήταν με τη φύση. Ναι, και δείχνει τη σημασία της αστρονομίας στην καθημερινότητά τους. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα για το πώς έβλεπαν τα αστέρια διαφορετικοί πολιτισμοί. Ας κάνουμε λίγη έρευνα. Υπάρχουν τόσα πολλά να ανακαλύψετε. Μάθημα 7. Ιστορική τραγωδία. Γνωρίζατε ότι πολλοί σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια των κατακτήσεων. Ναι, είναι αποκαρδιωτικό. Καταστράφηκαν ολόκληροι πολιτισμοί. Και χιλιάδες υπέστησαν τρομερούς τραυματισμούς, κάτι που συχνά αγνοείται. Απολύτως. Οι επιπτώσεις στις κοινότητες ήταν καταστροφικές. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα γεγονότα για να τιμήσουμε όσους επλήγησαν. Ναι, και για να καταλάβουμε πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Νομίζω ότι η συζήτηση αυτών των θεμάτων μπορεί να αυξήσει την ευαισθητοποίηση. Οριστικά. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για την πρόληψη τέτοιων τραγωδιών στο μέλλον. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε τρόπους για να ενημερώνουμε άλλους για αυτό το ιστορικό. Μάθημα 8. Αθλητική ηθική. Είναι ανησυχητικό πως κάποιοι ενθαρρύνουν τους αθλητές να παίρνουν ναρκωτικά. Ναι, και πολλοί άλλοι είναι ένοχοι που έκλεισαν τα μάτια στο πρόβλημα. Πραγματικά υπονομεύει την ακεραιότητα του αθλητισμού. Απολύτως. Οι αθλητές θα πρέπει να αγωνίζονται δίκαια χωρίς πίεση για απάτη. Αναρωτιέμαι πως μπορούμε να προωθήσουμε μια πιο υγιή αθλητική κουλτούρα. Η εκπαίδευση και η υπεράσπιση είναι ζωτικής σημασίας για τη δημιουργία ευαισθητοποίησης. Ναι, και πρέπει να στηρίξουμε τους αθλητές που επιλέγουν να αγωνίζονται καθαρά. Οριστικά. Οι ιστορίες τους μπορούν να εμπνεύσουν και άλλους να κάνουν το ίδιο. Ας βρούμε τρόπους για να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες καθαρού αθλητισμού. Μάθημα 9. Επιλογές μόδας. Φοράω μια ζώνη για να κρατάω ψηλά το τζίνι το παντελόνι μου. Αυτό είναι πρακτικό. Ωστόσο, οι γυναίκες φορούν μερικές φορές ένα φόρεμα ή μια φούστα χωρίς ζώνη. Αληθείς. Αλλά οι ζώνες μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν ένα ντύσιμο. Ναι, μπορούν να προσθέσουν μια ωραία πινελιά τόσο στο casual όσο και στο επίσημο ντύσιμο. Έχετε κάποιο αγαπημένο στυλ ζώνης? Μου αρέσουν πολύ οι φαντέ ζώνες. Είναι ευέλικτα και κομψά. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Προτιμώ τις δερμάτινες ζώνες για πιο κλασική εμφάνιση. Και τα δύο στυλ έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Είναι διασκεδαστικό να αναμειγνύεται και να ταιριάζει. Πάμε να ψωνίσουμε σύντομα για νέα αξεσουάρ. Μάθημα 10.
Εξερεύνηση αρχαίων ερειπίων. Πρόσφατα εξερεύνησα αρχαία ερείπια στη Ρώμη. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Τι ιδέες! Επισκέφτηκα το Κολοσσέο και το Φόρουμ. Κόβουν την ανάσα. Εκπληκτική επιτυχία. Θα ήθελα πολύ να περπατήσω σε αυτές τις ιστορικές τοποθεσίες. Πρέπει οπωσδήποτε να προγραμματίσετε ένα ταξίδι εκεί. Η ιστορία είναι συναρπαστική. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις ιστορίες που θα μπορούσαν να πουν αυτοί οι τοίχοι. Ναι, και η αρχιτεκτονική είναι απλά εκπληκτική. Θα ήθελα πολύ να βγάλω φωτογραφίες και να βουτήξω στην ατμόσφαιρα. Ας βάλουμε στόχο να ταξιδέψουμε εκεί μαζί κάποια μέρα. Μάθημα 11. Περιστασιακές συνομιλίες. Δεν ταξιδεύω. Απλά αφήνω έναν φίλο. Πού πάτε? Κατευθύνομαι προς το αεροδρόμιο. Έχει μια πτήση να πιάσει. Αυτό σε σκέφτεται. Θέλεις να πιεις καφέ μετά? Σίγουρος. Θα ήθελα να προλάβω πριν ξεκινήσετε τη μέρα σας. Μεγάλος. Θα τελειώσω κάποιες δουλειές και μετά μπορούμε να βρεθούμε. Ακούγεται τέλειο. Θα είμαι στο αεροδρόμιο για λίγο. Απλά ενημερώστε με όταν είστε ελεύθεροι. Θα το κάνω. Ανυπομονούμε για τη συνομιλία μας. Μάθημα 12. Καθυστερήσεις καιρού. Η κακοκαιρία καθυστέρησε την κολύμβηση για αρκετές μέρες. Αυτό πρέπει να ήταν απογοητευτικό για όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι. Ήμασταν όλοι έτοιμοι να φύγουμε, αλλά η ασφάλεια προέχει. Απολύτως. Είναι καλύτερα να περιμένετε για ξεκάθαρες συνθήκες. Χαίρομαι που όλοι είναι ασφαλείς. Ναι, και ελπίζω, ο καιρός να βελτιωθεί σύντομα. Ανυπομονώ να βουτήξω επιτέλους. Ούτε εγώ. Ας μείνουμε αισιόδοξοι για τον επαναπρογραμματισμό. Στα σίγουρα. Θα αξίζει αναμονή. Μάθημα 13. Καλλιτεχνική έκφραση. Οι καλλιτέχνες χρησιμοποιούν όλα αυτά τα χρώματα για να κάνουν όμορφους πίνακες. Ναι, και η φύση χρησιμοποίησε όλα αυτά τα χρώματα για να κάνει τον κόσμο ζωντανό. Είναι εκπληκτικό πως το χρώμα μπορεί να προκαλέσει διαφορετικά συναισθήματα. Απολύτως. Κάθε απόχρωση έχει το δικό της χαρακτήρα και αντίκτυπο. Ποια χρώματα σας εμπνέουν περισσότερο? Λατρεύω τα μπλουζ και τα πράσινα. Μου θυμίζουν ηρεμία. Είναι υπέροχες επιλογές. Με ελκύουν τα ζεστά χρώματα όπως το κόκκινο και το πορτοκαλί. Αυτά σίγουρα μεταδίδουν ενέργεια και πάθος. Ας εξερευνήσουμε μερικές γκαλερί τέχνης για να δούμε πως οι καλλιτέχνες χρησιμοποιούν το χρώμα. Μάθημα 14. Μελλοντικά σχέδια. Την ίδια χρονιά, σκέφτομαι τα επόμενα βήματά μου. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι θέλετε να πετύχετε? Εστιάζω στην προσωπική ανάπτυξη και στην έβρεση νέων ευκαιριών. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Ο καθορισμός στόχων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ναι, θέλω να προκαλέσω τον εαυτό μου σε διάφορους τομείς. Ποιοι τομείς σας ενδιαφέρουν περισσότερο? Σκέφτομαι να συνεχίσω την εκπαίδευσή μου και να βελτιώσω τις δεξιότητές μου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση.
Η συνεχής μάθηση είναι τόσο πολύτιμη. Συμφωνώ. Ας έχουμε ο ένας τον άλλον κίνητρο στα ταξίδια μας. Μάθημα 15. Προπονήσεις στο σπίτι. Κάνετε τακτικά τις προπονήσεις σας στο σπίτι. Προσπαθώ να το κάνω τουλάχιστον 4 φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι είδους προπονήσεις προτιμάτε? Μου αρέσει ένας συνδυασμός γιόγκα και προπόνησης ενδυνάμωσης. Αυτός είναι ένας υπέροχος συνδυασμός. Η γιόγκα βοηθά στην ευελιξία, ενώ η προπόνηση ενδυνάμωσης χτίζει μυς. Ακριβώς. Νιώθω ισορροπημένος όταν συμπεριλαμβάνω και τα δύο στη ρουτίνα μου. Θα πρέπει να αρχίσω να ενσωματώνω και τη γιόγκα στις προπονήσεις μου. Σίγουρα πρέπει. Είναι χαλαρωτικό και ευεργετικό για τον οργανισμό. Ας προγραμματίσουμε κάποια συνεδρία μαζί. Μάθημα 16. Ταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου. Άκουσα ότι σχεδιάζετε ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Πού πάτε? Ναι. Πηγαίνω στην Ισπανία για μερικές εβδομάδες. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι σε ενθουσιάζει περισσότερο? Ανυπομονώ να εξερευνήσω την αρχιτεκτονική και να δοκιμάσω το τοπικό φαγητό. Αυτοί είναι σπουδαίοι λόγοι. Η Ισπανία έχει τόσο πλούσιο πολιτισμό. Απολύτως. Ανυπομονώ επίσης να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Θα είναι μια φανταστική εμπειρία. Ναι. Θα φροντίσω να βγάλω πολλές φωτογραφίες. Οριστικά. Ας προλάβουμε πριν φύγετε. Μάθημα 17. Δέσμευση στο γυμναστήριο. Γεια σου, πήγαινες τακτικά στο γυμναστήριο? Ναι, προσπάθησα να τηρήσω ένα σταθερό πρόγραμμα. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο συχνά πηγαίνετε κάθε εβδομάδα? Στοχεύω για περίπου 4 φορές την εβδομάδα, συνδυάζοντας καρδιοπροπόνηση και προπόνηση δύναμης. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι απολαμβάνετε περισσότερο στις προπονήσεις σας? Μου αρέσει η ενέργεια που νιώθω μετά. Πραγματικά μου ανεβάζει τη διάθεση. Απολύτως. Η άσκηση μπορεί να είναι ένα τόσο μεγάλο ανακουφιστικό από το άγχος. Ναι, και είναι ωραίο να βλέπουμε πρόοδο με την πάροδο του χρόνου. Έχετε κάποιους συγκεκριμένους στόχους για τους οποίους εργάζεστε? Μάθημα 18. Ανάμεικτα συναισθήματα. Άκουσα ότι ήταν αναστατωμένοι για την κατάσταση. Ναι, δεν βλέπει τι καλό θα τους ήταν ένα κορίτσι. Αυτή είναι μια σκληρή προοπτική. Τι πιστεύεις? Πιστεύω ότι όλοι έχουν κάτι πολύτιμο να προσφέρουν, ανεξαρτήτως φύλου. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τις δυνατότητες του καθενός. Ναι, και μερικές φορές οι άνθρωποι χρειάζονται απλώς την ευκαιρία να αποδείξουν τον εαυτό τους. Συμφωνώ. Πώς μπορούμε να τη στηρίξουμε σε αυτή την κατάσταση? Ίσως μπορούμε να την ενθαρρύνουμε να μοιραστεί τις ιδέες της με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Ας τη βοηθήσουμε να νιώσει δύναμη. Μάθημα 19. Ανάγκες συγκατοίκων. Χρειάζομαι τουλάχιστον 2 υπνοδωμάτια αφού θα έχω συγκάτοικο. Αυτό είναι λογικό. Ο διαχωρισμός του ενοικίου σίγουρα θα βοηθήσει. Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα από τα έξοδα διαβίωσης.
Έχετε αρχίσει ακόμα να ψάχνετε μέρη? Λίγο. Τσεκάρω ορισμένες καταχωρήσεις στο διαδίκτυο. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Τι χαρακτηριστικά ψάχνετε? Θα ήθελα ένα μέρος με καλή κουζίνα και λίγο χώρο αποθήκευσης. Αυτά είναι σημαντικά. Ένας άνετος χώρος διαβίωσης κάνει τεράστια διαφορά. Ναι, και βοηθά στη δημιουργία ενός θετικού περιβάλλοντος. Μάθημα 20. Συνέχεια συνάντησης. Νομίζω ότι πρέπει να οργανώσουμε μια συνάντηση ομάδας για να αντιμετωπίσουμε το θέμα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να βρίσκονται όλοι στην ίδια σελίδα. Ναι, και θα μπορούσα να προτείνω κάποιες λύσεις κατά τη διάρκεια της συνάντησης. Μεγάλος. Το να έχετε μια σαφή ατζέντα θα σας βοηθήσει να κρατήσετε τα πράγματα εστιασμένα. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να ενθαρρύνουμε όλους να μοιραστούν τις σκέψεις τους. Ναι, η συνεργασία συχνά οδηγεί στα καλύτερα αποτελέσματα. Ας προγραμματίσουμε τη συνάντηση για την επόμενη εβδομάδα. Ακούγεται τέλειο. Θα στείλω μια πρόσκληση στο ημερολόγιο. Φοβερός. Ανυπομονώ για τη συζήτησή μας. Μάθημα 21. Πρωινές ρουτίνες. Πάντα καταλήγω να αφήνω τις εργασίες μέχρι την τελευταία στιγμή. Αυτός είναι ένας κοινός αγώνας. Δοκίμασες να σχεδιάσεις καλύτερα τα πρωινά σου? Έχω, αλλά μερικές φορές αποσπάται η προσοχή. Καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι δύσκολο να παραμείνετε συγκεντρωμένοι το πρωί. Ναι, ειδικά όταν έχω πολλά στο μυαλό μου. Ίσως ο καθορισμός μικρότερων στόχων για την ημέρα θα μπορούσε να βοηθήσει. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να κάνει τα πράγματα να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικά. Ναι, και μπορείτε να ανταμείψετε τον εαυτό σας για την ολοκλήρωση κάθε εργασίας. Μου αρέσει αυτό. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Μάθημα 22. Επισκέψεις γιατρού. Ο γιατρός έριξε το φως του στο στόμα μου κατά τη διάρκεια του ελέγχου. Αυτό είναι στάνταρ. Τι είπε μετά από αυτό? Κοίταξε το λαιμό μου και είπε ότι ήταν λίγο πρεσμένος. Όχι. Πρότεινε κάποια θεραπεία. Ναι, συνέστησε μερικές παστίλιες για το λαιμό και πολλά υγρά. Αυτό ακούγεται σαν καλή συμβουλή. Η ξεκούραση είναι επίσης σημαντική. Οριστικά. Προσπαθώ να το κάνω πιο χαλαρό από την επίσκεψη. Αυτό είναι σοφό. Είναι καλύτερα να αναρρώσετε πλήρως πριν επιστρέψετε στις κανονικές δραστηριότητες. Εκτιμώ την ανησυχία σας. Θα φροντίσω να ακολουθήσω τη συμβουλή του γιατρού. Μάθημα 23. Κάζα Λόουμα. Γνωρίζατε ότι η Κάζα Λόουμα είναι ένα κορυφαίο τουριστικό αξιοθέατο του Τορόντο? Ναι, είναι ένα τόσο όμορφο κάστρο ακριβώς στη μέση της πόλης. Ακριβώς. Προσελκύει περίπου 400.000 επισκέπτες κάθε χρόνο. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι πιστεύετε ότι το κάνει τόσο δημοφιλές? Νομίζω ότι η αρχιτεκτονική και οι κήποι είναι εκπληκτικοί. Απολύτως. Η ιστορία πίσω από το κάστρο είναι επίσης συναρπαστική. Ναι, και είναι ένα εξαιρετικό μέρος για φωτογραφίες και εκδηλώσεις. Θα ήθελα να το εξερευνήσω περισσότερο. Έχετε επισκεφθεί πρόσφατα?
Όχι σε λίγο, αλλά θα ήθελα πολύ να επιστρέψω και να δω τους κήπους να ανθίζουν. Μάθημα 24. Ιστορική μετανάστευση. Το 1912, ένα αυτοκίνητο διέσχισε τον Καναδά από ακτή σε ακτή. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό ταξίδι. Τι έγινε μετά? Σύντομα, υπήρξε πίεση του κοινού για καλούς δρόμους και υποδομές. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει να ήταν μια μεγάλη πρόκληση τότε. Ναι, και πραγματικά άνοιξε την πόρτα για περισσότερα ταξίδια σε όλη τη χώρα. Είναι εκπληκτικό πως αυτό το ταξίδι θα μπορούσε να οδηγήσει σε τόσο σημαντικές αλλαγές. Οριστικά. Άνοιξε το δρόμο για τα σύγχρονα οδικά συστήματα που έχουμε σήμερα. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για την ιστορία των μεταφορών στον Καναδά. Και εγώ. Είναι ένα ενδιαφέρον θέμα που μας επηρεάζει ακόμα και σήμερα. Μάθημα 25. Ευγενική συμπεριφορά. Ένας ευγενικός άνθρωπος αποφεύγει να παίζει μουσική τόσο δυνατά που οι άλλοι θα ενοχληθούν. Αυτό είναι αλήθεια. Δείχνει σεβασμό στους γύρω σου. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να προσέχετε την άνεση των άλλων. Ναι, και δημιουργεί μια πιο ευχάριστη ατμόσφαιρα για όλους. Πώς χειρίζεστε συνήθως τέτοιες καταστάσεις? Προσπαθώ να κρατάω την ένταση χαμηλή ή να χρησιμοποιώ ακουστικά όταν μπορώ. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Βοηθά στη διατήρηση ενός ειρηνικού περιβάλλοντος. Απολύτως. Το παν είναι να είσαι προσεκτικός. Νομίζω ότι μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν τις αλληλεπιδράσεις μας. Μάθημα 26. Προκλήσεις στο χώρο εργασίας. Πολλές επιχειρήσεις προσπαθούν να ελέγξουν τους υπαλλήλους που χρησιμοποιούν το δίκτυο κατά τις ώρες εργασίας. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Πιστεύετε ότι είναι αποτελεσματικό? Μπορεί να είναι, αλλά εγείρει επίσης ανησυχίες για την εμπιστοσύνη και την αυτονομία. Ναι, ο υπερβολικός έλεγχος μπορεί να οδηγήσει σε αρνητικό εργασιακό περιβάλλον. Ακριβώς. Οι εργαζόμενοι θα πρέπει να αισθάνονται εξουσιοδοτημένοι να διαχειρίζονται το χρόνο τους. Πιστεύω στην εξέβρεση ισορροπίας μεταξύ παραγωγικότητας και ελευθερίας. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Η ενθάρρυνση της υπευθυνότητας συχνά αποφέρει καλύτερα αποτελέσματα. Ναι, και καλλιεργεί την αίσθηση της ιδιοκτησίας πάνω στη δουλειά. Ας συζητήσουμε τρόπους προώθησης μιας θετικής κουλτούρας στο χώρο εργασίας. Μάθημα 27. Σημασία της κυβερνοασφάλειας. Είναι αλήθεια ότι η ενεργοποίηση του ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας. Ναι, βοηθά πραγματικά στην προστασία των προσωπικών πληροφοριών στο διαδίκτυο. Νομίζω ότι γίνεται ουσιαστικό στο σημερινό ψηφιακό κόσμο. Απολύτως. Με τόσες πολλές απειλές, πρέπει να είμαστε προληπτικοί. Έχετε ρυθμίσει τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων για όλους τους λογαριασμούς σας? Έχω για τα περισσότερα από αυτά. Μου δίνει ηρεμία. Αυτό είναι έξυπνο. Θα πρέπει να ελέγξω ξανά τις ρυθμίσεις μου. Οριστικά. Αξίζει να αφιερώσετε χρόνο για να ενισχύσετε την ασφάλεια. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε σε επαγρύπνηση για την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Μάθημα 28. Προϋπολογισμοί. Έχετε κάποιους αυστηρούς περιορισμούς προϋπολογισμού για το έργο σας? Έχω ένα εύρος στο μυαλό μου, αλλά είμαι ευέλικτος.
Αυτό είναι καλό. Η ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες ευκαιρίες. Ναι, θέλω να βρω τις καλύτερες επιλογές χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να εξισορροπηθεί η ποιότητα και το κόστος. Ακριβώς. Είμαι ανοιχτός στη διερεύνηση διαφορετικών λύσεων. Ας ερευνήσουμε ορισμένες επιλογές που ταιριάζουν στον προϋπολογισμό σας. Μεγάλος. Θα ήθελα τη συμβολή σας σε αυτό. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Ας το πραγματοποιήσουμε. Μάθημα 29. Δημιουργική συνεργασία. Ο Γκίλμπαρτ ήταν η κινητήρια δύναμη στη σχέση. Έγραφε πάντα νέα σενάρια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Φαίνεται ότι ήταν πολύ αφοσιωμένος στην τέχνη του. Ναι, και θα τους πήγαινε στο Σάλιβαν για ανατροφοδότηση. Στοιχηματίζω ότι η συνεργασία βοήθησε να βελτιώσει σημαντικά τη δουλειά του. Οριστικά. Η συνεργασία με άλλους μπορεί να οδηγήσει σε νέες ιδέες και προοπτικές. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως η ομαδική εργασία μπορεί να ενισχύσει τη δημιουργικότητα. Νομίζω ότι πρέπει να διερευνήσουμε τρόπους για να συνεργαστούμε περισσότερο στα έργα μας. Φοβερή ιδέα. Ας δημιουργήσουμε μερικές δημιουργικές συνεργασίες. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να καταλήξουμε μαζί. Μάθημα 30. Φρέσκα γλυκά. Γεια, μόλις πήρα μερικά αρτοσκευάσματα από το αρτοποιείο και ήταν πολύ καλά. Μη. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτά τα αρτοσκευάσματα. Τι γεύσεις πήρες? Πήρα μερικά κρουασάν σοκολάτας και δανέζικα αμύγδαλα. Ακούγονται νόστιμα. Λατρεύω οτιδήποτε με σοκολάτα. Ναι, και η γεύση αμυγδάλου προσθέτει μια ωραία ανατροπή. Έχετε δοκιμάσει στο παρελθόν να ψήσετε αρτοσκευάσματα? Έχω. Είναι μια αρκετά διασκεδαστική διαδικασία, αλλά ποτέ δεν βγαίνουν τόσο καλά όσο του αρτοποιείου. Αυτό είναι κατανοητό. Τα φρεσκοψημένα προϊόντα έχουν τη δική τους γοητεία. Οριστικά. Ίσως προσπαθήσουμε να ψήσουμε μαζί κάποια στιγμή. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα ψησίματος σύντομα. Μάθημα 31. Ιστορία της μετανάστευσης. Πολλοί Αφροαμερικανοί μετακόμισαν στο Σικάγο από τις Νότιες Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, αυτό είναι ένα σημαντικό μέρος της μεγάλης μετανάστευσης. Τι πιστεύετε ότι τους παρακίνησε? Αναζητούσαν καλύτερες ευκαιρίες εργασίας και απέφευγαν τις φυλετικές διακρίσεις. Απολύτως. Ήταν μια γενναία απόφαση να αφήσω τα πάντα πίσω για μια καλύτερη ζωή. Ναι, και η συνεισφορά του στον πολιτισμό του Σικάγο είναι τεράστια. Συμφωνώ. Η μουσική, το φαγητό και οι καλλιτεχνικές σκηνές άκμασαν εξαιτίας αυτής της μετανάστευσης. Είναι συναρπαστικό πως τέτοια κινήματα μπορούν να διαμορφώσουν πόλεις. Ναι, και είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτές τις ιστορίες για να τιμήσουμε την κληρονομιά τους. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για αυτό το θέμα και ας το μοιραστούμε με άλλους. Μάθημα 32. Καταγραφές ταχύτητας. Περνούσαν πολύ γρήγορα μέσα από μια μεγάλη συλλογή από παγόβουνα ενώ προσπαθούσαν να σημειώσουν ρεκόρ ταχύτητας. Αυτό ακούγεται και συναρπαστικό και επικίνδυνο. Τι έγινε μετά? Έπρεπε να πλοηγηθούν προσεκτικά για να αποφύγουν τυχόν σύγκρουση. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο δύσκολο πρέπει να ήταν αυτό.
Ναι, έπρεπε να εξισορροπήσουν την ταχύτητα με την ασφάλεια, κάτι που δεν είναι εύκολο. Είναι εντυπωσιακό που ανέλαβαν μια τόσο ρηψοκίνδυνη προσπάθεια. Οριστικά. Είναι απόδειξη των ικανοτήτων και της αποφασιστικότητάς τους. Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για το ταξίδι τους και το αποτέλεσμα. Και εγώ. Ας δούμε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτή την απόπειρα δισκογραφικής. Μάθημα 33. Εξερεύνηση αρωμάτων. Έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα αρώματα στο παρελθόν? Όχι, είμαι ενθουσιασμένος που δοκιμάζω διαφορετικά αρώματα. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους αρώματα σας αρέσουν συνήθως? Απολαμβάνω λουλουδάτα και φρέσκα αρώματα. Μου θυμίζουν την άνοιξη. Αυτά είναι υπέροχα. Προτιμώ πιο ζεστά, πιο πικάντικα αρώματα για πιο ζεστή αίσθηση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι διασκεδαστικό πως διαφορετικά αρώματα μπορούν να προκαλέσουν διάφορες διαθέσεις. Ναι. Ας δοκιμάσουμε μερικά και ας δούμε ποια μας αρέσουν και οι δύο. Θα μου άρεσε πολύ. Η εξερεύνηση νέων αρωμάτων μπορεί να είναι μια τέτοια περιπέτεια. Απολύτως. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε μαζί τα αγαπημένα μας. Μάθημα 34. Προετοιμασία συνέντευξης. Εξόχως. Έχετε κάποιους αυστηρούς περιορισμούς προϋπολογισμού για το έργο? Έχω ένα εύρος στο μυαλό μου, αλλά είμαι ευέλικτος. Είναι καλό να το ακούς. Η ευελιξία μπορεί συχνά να οδηγήσει σε καλύτερες επιλογές. Ναι, θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχουμε ποιότητα χωρίς να σπάσουμε τα χρήματα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι σημαντικό να βρείτε τη σωστή ισορροπία. Ακριβώς. Έχετε θέσει κάποια συγκεκριμένα όρια προϋπολογισμού? Νομίζω ότι πρέπει να στοχεύσουμε σε ένα μεσαίο ξεκίνημα. Αυτό ακούγεται λογικό. Ας το έχουμε κατά νου καθώς προχωράμε. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να καταλήξουμε. Μάθημα 35. Τακτοποιημένοι χώροι. Θυμηθείτε, ένας τακτοποιημένος χώρος μπορεί να φέρει ηρεμία και παραγωγικότητα. Είναι τόσο αλήθεια. Η ακαταστασία μπορεί πραγματικά να αποσπά την προσοχή. Απολύτως. Ένα οργανωμένο περιβάλλον βοηθά να καθαρίσει το μυαλό. Ναι, παρατηρώ ότι δουλεύω καλύτερα όταν όλα είναι στη θέση τους. Πώς κρατάς συνήθως οργανωμένο το χώρο σου? Το κάνω συνήθεια να ξεφορτώνομαι τακτικά και να έχω καθορισμένους χώρους για τα πάντα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Θα έπρεπε να το εφαρμόσω περισσότερο στη ρουτίνα μου. Σίγουρα βοηθάει. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να ξεκουραστούμε μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι διασκεδαστικό και παραγωγικό.